Πριν ξεκινήσω, θέλω να το ξεκαθαρίσω. Δεν είμαι ειδικός, δεν είμαι ψυχολόγος. Είμαι απλά ένας άνθρωπος που παρατηρεί. Διαβάζω τα σχόλιά σας και ακούω τις ιστορίες που συμβαίνουν γύρω μου. Εγώ είμαι παντρεμένη, αλλά αυτό που βλέπω γύρω μου σε τόσο αξιόλογους ανθρώπους είναι ότι θέλουν απεγνωσμένα να αγαπήσουν και να αγαπηθούν και παρόλα αυτά είναι μόνοι. Κάθε φορά που θα ανεβάσω ένα βίντεο δεν υπάρχει περίπτωση να μην διαβάσω ένα σχόλιο που να λέει είμαι μόνος, είμαι μόνη, θέλω να αγαπηθώ, θέλω να βρω ένα σύντροφο. Οι ηλικίες στο κανάλι μου που με παρακολουθούν είναι από 35 μέχρι 65 συν. Άσχετα με το θέμα του βίντεο, πάντα υπάρχει ένα τέτοιο σχόλιο. Και να σου πω και κάτι άλλο. Το μεγαλύτερο κοινό που με παρακολουθεί είναι άντρες. Και τα περισσότερα σχόλια είναι αντρικά. Πώς γίνεται λοιπόν εκεί έξω να υπάρχουν τόσο αξιόλογοι άνθρωποι, να υπάρχουν τόσο μόνοι άνθρωποι που πραγματικά ψάχνουν έναν σύντροφο, αλλά δεν μπορούν να το βρουν. Και σήμερα θέλω να σου μιλήσω ακριβώς για αυτό. Αν λοιπόν είσαι μόνος και αναρωτιέσαι γιατί δεν έρχεται ο άνθρωπός μου, τότε αυτό το βίντεο είναι για σένα. Λοιπόν, η μοναξιά από μία ηλικία και μετά δεν είναι τόσο απλή όσο την έχουμε στα 20 μας. Στα 20 το διασκεδάζεις, τρως την πίτσα μόνος σου, λες έχω χρόνο. Στα 35-40-45 αρχίζει να μπαίνεις σε άλλη σκέψη. Μήπως κάτι δεν πάει καλά με μένα? Γιατί όλοι γύρω μου έχουν έναν άνθρωπο? Θέλω να σου πω κάτι πολύ καθαρά. Το ότι είσαι μόνος δεν σημαίνει ότι έχεις και εσύ το πρόβλημα. Δεν υπάρχει κάποιο χαρτί εκεί έξω που να λέει κανονικός άνθρωπος είναι σε γάμο ή σε σχέση. Ο πόνος όμως ενός ανθρώπου που συνεχίζει να είναι μόνος του και δεν μπορεί να βρει τον άνθρωπό του είναι αληθινός. Και γιατί συμβαίνει αυτό? Πρώτον, γιατί η ανάγκη για σύνδεση είναι βασική. Ο άνθρωπος από τη φύση του είναι φτιαγμένος για να ανήκει κάπου. Να ανοίγει την πόρτα και να νιώθει ότι τον περιμένουν. Και δεύτερον, γιατί η ίδια η κοινωνία σου πουλάει συνεχώς το ίδιο μήνυμα. Όταν είσαι μόνος, εσύ κάνεις κάτι λάθος. Όλοι γύρω έχουν κάποιον άνθρωπο, καρδούλες, φυλάκια και τα σχετικά, οπότε εσύ νιώθεις σαν εξαίρεση. Ο τρίτος λόγος είναι ότι εσύ δεν είσαι πια ένα λευκό χαρτί όπως είσαι μικρός σε ηλικία στα 20, κουβαλάς μέσα σου και μαζί σου διάφορα. Προηγούμενες σχέσεις, απογοητεύσεις, παιδιά, διαζύγια, χρέη, ευθύνες. Οπότε όταν πας να ξεκινήσεις κάτι καινούριο, όλα αυτά μέσα σου παίζουν. Οπότε ναι, είναι φυσιολογικό να σε στεναχωρεί και υπάρχουν λόγοι που αυτό σε στεναχωρεί και επίσης δεν είσαι ευαίσθητος ή δίθεν είσαι άνθρωπος. Τώρα όμως πάμε στο δύσκολο κομμάτι. Πολλές φορές ενώ θέλουμε απεγνωσμένα να αγαπήσουμε και να αγαπηθούμε, κάνουμε πράγματα που μας κρατάνε μόνους και χωρίς να το καταλάβουμε. Δεν θέλω άλλο δράμα στη ζωή μου και τελικά δεν αφήνεις κανένα να σε πλησιάσει και να σε γνωρίσει καλύτερα. Λες δεν κάνω εκπτώσεις και στο τέλος δεν δίνεις καμία ευκαιρία σε κάποιον που ίσως την άξιζε. Λες δεν αντέχω άλλη απογοήτευση και χτίζεις τόσο ψηλά τείχη που κανείς δεν μπορεί να σε δει. Και ζεις σε ένα μόνιμο δίπολο. Από τη μία λαχταράς αγάπη, αλλά και φοβάσαι την αγάπη. Θέλεις κάποιον να σε κρατήσει, αλλά η ιδέα ότι θα δεις πάλι κάποιο την πλάτη κάποιου να φεύγει, σε παγώνει. Και κάπου εκεί αυτόματα το σύστημά σου λέει κλείστο και σώσου μόνος σου. Φυσικά όσο περνάνε τα χρόνια η μοναξιά γίνεται και συνήθεια. Έχεις το σπίτι σου, έχεις το πρόγραμμά σου, τις παραξενιές σου. Επίσης ξέρεις που αφήνεις τα πράγματά σου. Τι ώρα θες ησυχία και πού είναι ο χώρος σου. Και έρχεται η ερώτηση. Θέλω στα αλήθεια κάποιον μέσα στη ζωή μου ή απλά έτσι πονάω που είμαι μόνος μου? Γιατί εδώ που τα λέμε, ένας νέος άνθρωπος θα σου χαλάσει και τη βολή. Θα φέρει στο σπίτι σου τα δικά του φαντάσματα, το δικό σου πρόγραμμα και τις δικές του ανάγκες. Και κάπου εδώ γίνεται μεγαλύτερη εσωτερική μάχη. Ο πόνος της μοναξιάς από τη μία, η ασφάλεια της ρουτίνας από την άλλη. Σου λέω ότι αυτή η μάχη υπάρχει και όσο εσύ δεν τη βλέπεις, απλά κολλάς στην ίδια θέση. Φυσικά δεν θα σου πω σκέψου θετικά και θα εμφανιστεί ο ιδανικός σύντροφος της ζωής σου. Δεν δουλεύει έτσι, αλλά υπάρχουν μερικά πράγματα που μπορείς να κάνεις από εκεί που βρίσκεσαι τώρα. Το πρώτο και σημαντικό είναι να δώσεις φωνή στον πόνο σου. Σε ένα φίλο που εμπιστεύεσαι, σε έναν θεραπευτή
Ή ακόμη και εδώ κάτω στα σχόλια. Ναι, φοβάμαι ότι θα μείνω μόνος. Γιατί όταν ο πόνος υποθεί, πάβει να είναι μυστικό που σε τρώει από μέσα σου. Το δεύτερο που μπορείς να κάνεις είναι να βγεις έξω και να πας εκεί που ταιριάζει με την ψυχή σου. Όχι όπου να είναι. Δεν χρειάζεται να τριγυρνάς σε όλα τα μπαρ για να βρεις το άλλο σου μισό. Κάνε κάτι που ήδη αγαπάς. Μια ομάδα πεζοπορίας. Ένα γκρουπ διαβάσματος. Εθελοντισμό. Πήγαινε σε ένα σεμινάριο με ενδιαφέρον θέμα για σένα. Εκεί οι άνθρωποι που βρίσκονται έχουν ήδη ένα κοινό κομμάτι με σένα. Δεν ξεκινάς από το απόλυτο μηδέν. Το τρίτο που μπορείς να κάνεις είναι να εκπαιδευτείς να αντέχεις τη μικρή ενόχληση. Η αγάπη φυσικά δεν έρχεται σε αποστηρωμένο περιβάλλον. Ξεκινά από τα μικρά, αυτά τα εκνευριστικά. Άλλαξε λίγο το πρόγραμμά σου για να δεις έναν άνθρωπο που σε ενδιαφέρει. Δέξου μία πρόσκληση που συνήθως θα απέρριπτες. Άφησε κάποιον να σε βοηθήσει χωρίς να του πεις όχι μην μπαίνετε στον κόπο. Αυτά και άλλα είναι πολύ μικρές πρόβες για να αντέχεις όταν έχεις κάποιον στη ζωή σου. Και όχι μόνο στη φαντασία σου. Ξέρω, μερικές φορές λες τέλος, δεν θα ξανασχοληθώ, δεν πρόκειται αυτό να γίνει σε μένα, θα πεθάνω μόνος. Έχεις και αποδείξεις ότι προσπάθησες, έκανες δωρημίες, απέτυχες. Αλλά θέλω να θυμάσαι κάτι. Δεν χρειάζεται να σε θέλουν όλοι. Χρειάζεται να σε δει ένας άνθρωπος στην κατάλληλη στιγμή. Όπως ακριβώς είσαι, με τις βλυτίδες σου, τα νεύρα σου, το ιστορικό σου, τις φοβίες σου και να πει «Σε αντέχω, σε καταλαβαίνω και σε επιλέγω». Αυτό μπορεί να συμβεί στα 30, στα 40, στα 60. Η αγάπη φυσικά δεν έχει ημερομηνία λήξη στα 60. Ξέρεις τι είναι αυτό που λύγει? Η ελπίδα μας είναι ότι παρετούμαστε. Παρετούμαστε από τις προσπάθειές μας. Και όσο εσύ δεν παρατήσει ολοκληρωτικά και αφήνεις έστω και μια μικρή χαραμάδα να σε βρει κάποιος, η ιστορία σου δεν έχει τελειώσει. Θέλω αυτό το βίντεο να είναι η αρχή και όχι το τέλος. Αν έμεινες μέχρι εδώ, μπράβο σου. Θέλω από σένα μια χάρη. Να γράψεις στα σχόλια κάτι. 2 πράγματα. Την ηλικία σου και την πόλη σου, την ηλικία σου και τα ενδιαφέροντά σου. Ένα λόγο για να σε αγαπήσει κάποιον, όχι τα ελαττώματά σου, αυτά τα ξέρεις, αλλά γιατί να σε αγαπήσει κάποιος, ένα λόγο, μια ποιότητα που έχεις στο χαρακτήρα σου πάνω σου. Εγώ φυσικά θα διαβάσω όσα μηνύματα περισσότερα μπορώ και πάντα το κάνω και σχεδόν απαντάω σε όλα. Ίσως να μην γνωριστούμε ποτέ από κοντά, αλλά να ξέρεις ότι δεν παλεύεις τελείως μόνος σου. Έστω και μέσα από αυτή την οθόνη μπορούμε να κάνουμε κάθε εβδομάδα παρέα και να θυμάσαι, μην ψάχνεις το άλλο σου μισό. Πήγαινε σε συναντήσεις με θέματα που σε ενδιαφέρουν. Απλά μην ψάχνεις το άλλο σου μισό. Μην ψάχνεις έναν άνθρωπο να σε αγαπήσει και να τον αγαπήσεις. Πήγαινε σε συναντήσεις, πήγαινε σε ομάδες, πήγαινε σε θέματα που σε ενδιαφέρουν, σε μαζόξεις ανθρώπων που έχετε τα ίδια κοινά. Και όλα τα άλλα θα έρθουν. Και μέχρι την επόμενη φορά, να είσαι καλά.